Η κάμερα της Δημοτικής Τηλεόρασης συνόδευσε την αποστολή του Άρη στο δρόμο για το γήπεδο το Σάββατο, ενώ ο Χρήστος Γκάλης συνομίλησε με φίλους της ομάδας λίγο πριν την είσοδό του στο ΆΚΑ. Τα πάντα έτοιμα για τη γιορτή του ποδοσφαίρου. Τελευταίες πινελιές προετοιμασίας, οι ομιλίες των προπονητών. Απόγευμα Σαββάτου και ο Έκτορ Ραούλ Κούπερ βάζει τους παίκτες του στο κλίμα του τελικού. Το ξενοδοχείο της αποστολής του Άρη στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Προς το μέρος των οπαδών του Άρη, εξεδόνησαν σήμερα προς το μέρος του Άρη. Την ίδια ώρα, το κίτρινο ποτάμι κατακλείζει τα βόρεια προάστια της πρωτεύουσας. Στις 4 και 4 τα πρώτα 30 λεωφορεία από τη Βόρεια Ελλάδα έφτασαν στον περιβάλλοντα χώρο του σταδίου. Λεπτά αργότερα, η ατμόσφαιρα δονήθηκε για πρώτη φορά από το σύνθημα με το οποίο ζητούσαν οι οπαδοί το κύπελο στον πύργο το Λευκό. Αισιόδοξη, πολύ αισιόδοξη. Φοράω σχεδόν το γούρικο φουλάρι της Γάντης, παρόλο που χάσαμε, αλλά ήταν καλή αρχή για τον Άρη. Έχω ξεσκονίσει την τροπαιοθήκη του συλλόγου και περιμένω και το κύπελο. Αισιόδοξος. Πάντα. Προγνωστικά για το παιχνίδι. Θα το πάρουμε, θα το πάρουμε. Γκολ ποιος θα βάλει? Στο 93 ο Χαβίτο. Θέλεις δραματικό φινάλε? Ναι. Να σούτι φίλε, να σούτι και τα μυαλά στα κάγκελα. Γεια σας. Καλησπέρα, αισιόδοξος? Είμαι αισιόδοξος, σήμερα παίζει η Θεσσαλονίκη, σήμερα η Θεσσαλονίκη θα γυρίσει με το κύπελο. Προγνωστικό για το γκολ? Θα δούμε, ας περιμένουμε λίγο. Με το παραπάνω αισιόδοξος, πιστεύω ότι φέτος ήρθε η χρονιά του Άρη για εκτός μόνο το κυπέλο και πολλά άλλα πράγματα. Αν πιστεύω αν παίξει δίκαιο ο διαιτητής, ο Άρης θα το πάρει σίγουρα 100%. Αρκεί να παίξει δίκαια. Αργιανάρα, φέρε μας το κύπελο. Ο Θεός είναι μαζί μας σήμερα. Το κύπελο είναι δικό μας. Θα το φέρουμε στο Λευκό Πύργο. Δεν μας γλιτώνει. Αργιανάρα, φέρε μας το κύπελο. Απέτηση του λαού του Άρη είναι αυτή. Έχω καθαρίσει το αμάξι από πίσω το πορτμπαγκάζ για να φέρουν να μας τραπά. Αισιόδοξος για σήμερα? Ναι, πολύ. Ποιος πιστεύεις θα βάλει γκολ? Ο Άρης φυσικά. Ποιος παίκτης θέλεις να το βάλει? Ο Κάμπορ. Ο Κάμπορ φυσικά, 3.
Θες και ένα σύνθημα του Άρη? Ole, ole, ole. Άρη, ole. Ole, ole, ole. Άρης εδώ. Θα τρελαθώ. Ερχόμαστε από Βέρεια και μόλις φτάσαμε. I'm from Barcelona. Barcelona and Aris? Okay. I am an Aris supporter. You can see. And I think today we win the Kipelo from Thessaloniki, from the Aris supporters. I am here for this. From Barcelona? From Barcelona. Yes. I am an Aris supporter, an Espanyol supporter in Barcelona. Your name? My name is Francisco, but here my friends call me Nikos. For Nikos Galis. You know Nikos Galis? Yeah. Send a message to all the Aris fans. Aris fans know that today is a great day and we win the Kipelo. 1-0. Πάντα. Προγνωστικά θα κάνουμε, κύριε Μητρό? Εννοείται ρε εσύ. Ποιος θα βάλει? Είμαστε. Ποιος θα βάλει τον γκολ? Κάμπορα. Ένα μόνο. Πρέπει να μπει και να το πάρουμε. Ο αρχηγός Πρωτάκης θα βάλει. Είναι μια μέρα γιορτής, μια μέρα που πρέπει να γιορτάσει και η Θεσσαλονίκη. Ελπίζουμε ότι θα γιορτάσουμε όλοι μαζί. Το μαγικό χαρτάκι. Το μαγικό. Παιδεύτηκες πολύ για να το βρεις? Πάρα πολύ. Τώρα που είσαι έξω από το γήπεδο του, είναι σαν όνειρο? Το μεγαλύτερο όνειρο. Είμαστε πιο ξετρελαμένοι. Ήρθαμε από τη Θεσσαλονίκη σημειωτών και όλοι μέσα τρέλα, τρελοκομείο όλοι. Είμαστε καταπληκτικοί και μακάρι να το πάρουμε. Το σηκώσουμε. Από Αργεντινή ήρθαμε για το κύπελο, θα το σηκώσουμε, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Πώς σε λένε στο μικρό, πώς το λένε? Χόρχε. Και υποστηρίζεις τον Άρη? Από μικρό παιδί. Είσαι μισός Έλληνας? Έλληνας κανονικός είμαι, όχι μισός. Αλλά ζεις στην Αργεντινή? Ζω στην Αργεντινή, ναι. Παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Με γκολ του Κάμπορα, 0-2 θα έρθει. Αισιόδοξοι είμαστε? Φυσικά εννοείται. Μας το χρωστάει η ιστορία του Άρη αυτό το κύπελο. Πάμε για την νίκη. Μόνο για την νίκη. Vamos, Αριανάρα, παιδιά. Να πάρουμε το κύπελο, γιατί πρέπει να πάρει ο Άρης το κύπελο, παιδιά. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Πρέπει να πάρουμε το κύπελο, τελείωσε. Σήμερα μιλάει η Μακεδονία και η Θεσσαλονίκη. Έχω εμπιστοσύνη στην ομάδα μου και στον προπονητή μου, ο οποίος είναι καταξιωμένος σε όλο τον κόσμο. Το παιχνίδι είναι δικό μας. Λοιπόν, υπάρχει αισιοδοξία? Πιστεύω να το πάρουμε σήμερα, καιρός είναι να το πάρουμε κι εμείς, ξέρω εγώ. Δύσκολα τα πράγματα βέβαια, αλλά ελπίζω να τα πάρουμε. Από πού ήρθατε? Γουμένισσα. Στο Λευκό τον Πύργο, στο Λευκό τον Πύργο κύπελο. Και με πόσα γκολ? 1-2. Μία ώρα πριν από το μεγάλο τελικό και η προσέλευση των φιλάθλων του Άρη συνεχίζεται χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Οι θέσεις των που αναλογούν στους κίτρινους έχουν γεμίσει ασφιχτικά στο Ολυμπιακό στάδιο, ωστόσο όμως η προσέλευση θεατών από την πλευρά του Άρη συνεχίζεται. Οι αριθμοί δείχνουν την αλήθεια, αλλά η εικόνα την αποδεικνύει. Οι κερκίδες της ανατολικής πλευράς του ΆΚΑ που φιλοξενούσαν τους φίλους του Άρη όχι μόνο έχουν γεμίσει ασφιχτικά, αλλά ξεπέρασαν κάθε ρεκόρ χωρητικότητας. Τα 24.000 εισιτήρια είναι πολύ μικρός αριθμός για να δικαιολογήσει την εικόνα των κερκίδων.
Για το αγωνιστικό κομμάτι του τελικού, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι για ακόμη έναν τελικό η ομάδα του Άρη δεν ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις του αγώνα και παρουσιάστηκε κατώτερη του αναμενόμενου, παρόλο που ξεκίνησε δυνατά και τίποτα δεν έδειχνε ότι ο Άρης θα έχανε τον αγώνα. Μελανό σημείο του τελικού ήταν η επίθεση που δέχθηκαν οι φίλοι του Άρη από οπαδούς του Παναθηναϊκού μέσα στο γήπεδο και εννοφορούσαν διακριτικά τις ασφάλειες του σταδίου. Κούπα Μόνη ψάχνει κάτοχο. Κυρία ετών 79, ύψος περίπου 1 μέτρο και βάρος ιδανικό να τη σηκώσει κανείς και ακόμα με το ένα χέρι. Ελκυστική και ποδητή σε οποιαδήποτε ομάδα. Παναθηναϊκός και Άρης ανταποκρίθηκαν στην αγγελία και αποφάσισαν να λύσουν τις διαφορές τους στο γήπεδο. Το ΆΚΑ γίνεται το κέντρο της ποδοσφαιρικής Ελλάδας. Στις 8.30 η σέντρα του μεγάλου τελικού. Οι κίτρινοι, πολύ σωστά προετοιμασμένοι και τοποθετημένοι στον αγωνιστικό χώρο, έχουν τον απόλυτο έλεγχο. Ο Άρης είναι κυρίαρχος. Η κερκίδα τους δίνει επιπλέον ρυθμό και πάθος και η αισιοδοξία ανατέλει. Η πρώτη απειλή για την αιστεία του Παναθηναϊκού μόλις στο δεύτερο λεπτό. Οι κίτρινοι έκρυψαν την μπάλα με τον Γκάλβο να δίνει στο Κόκε, αυτός έκανε τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, ο Μεριέμ κεφαλιά πάσα στον Κάμπορα, αλλά η κεφαλιά του Αργεντίνου στράικερ πέρασε out πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Τζόρβα. Η απάντηση των πρασίνων στις ευκαιρίες έρχεται πολύ αργά, μόλις το 22. Ο Νίνης έκανε δυνατό σούτ έξω από την περιοχή, ο Σιφάκης έδιωξε με τις ζωροθιές, ο Σαλπικίδης πήρε το rebound, όμως και το δεύτερο σούτ απέκρουσε ο Έλληνας διεθνής πορτιέρο του Άρη. Ο Άρης φτάνει πολύ κοντά στην επίτευξη ενός τέρματος 3 λεπτά αργότερα. Στο 25 ο Κάλβο εκτελεί κόρνερ από τα αριστερά, η μπάλα φτάνει στον Ασούτη, ο οποίος έχει βρεθεί μόνος του στην καρδιά του Παναθηναϊκού, με τη μία το δυνατό σούτ, αλλά ο Τζόρβας στη σωστή θέση απομακρύνει σε κόρνερ. Το πρώτο ημίχρονο ολοκληρώνεται με τις δύο ομάδες να είναι φλίαρες, καθώς πρώτο τους μέλημα ήταν να διατηρούν το 0 στην άμυνα. Στην επανάληψη τώρα, το καλό ξεκίνημα για τον Άρη δεν είχε συνέχεια, που πλήρωσαν την επιστοχώρηση στις αρχές του ημιχρόνου. Στο 63 ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ με το Λέτο. Από μακρινή απόσταση έκανε το δυνατό σουτ, νίκησε το Σιβάκι και έκανε το 1-0 για τους πράσινους. Οι κίτρινοι θα προσπαθήσουν να απαντήσουν. Στο 75 χάνουν μεγάλη ευκαιρία. Ο Χαβίτο έκανε την κίνηση από τα δεξιά, με τον Ισπανό να στέλνει την μπάλα στην καρδιά της άμυνας του Παναθηναϊκού. Ο Κάμπορα δεν κατάφερε να την βρει όπως θα ήθελε. Αυτή κατέληξε στον Κόκε, ο οποίος με τον Τζόρβα στο έδαφος έκανε το σούτ, αλλά η μπάλα πέρασε out, πολλά μέτρα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του πορτιέρου των Πρασίνων. Στο 85, νέα ευκαιρία για να ισοφαρίσει ο Άρης. Ο Νέτο έκανε αυτή τη φορά τη σέντρα από τα δεξιά, η μπάλα έφτασε στο δεύτερο δοκάρι στον Κόκε, αλλά καθυστέρησε και ο Μαρίνος πρόλαβε να διώξει σε πλάγιο out. Στο 88, νέα ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους, όταν ο Κάμπορα πήγερε την κεφαλιά, με τον Τζόρβα να μπερδεύεται με τον Καντέ και τον τελευταίο να διώχνει σε κόρνερ. Και η τελευταία ευκαιρία των κυτρίνων για να επιστρέψουν στο παιχνίδι, στο 92, ο Χαβίτο πήρε το rebound από απόκριση της άμυνας του Παναθηναϊκού, έκανε το σούτ από το ύψος της μεγάλης περιοχής, όμως η μπάλα πέρασε out. Το σφύριγμα της λήξης αναδεικνύει τον Παναθηναϊκό σε κυπελούχο και οι παίκτες του ένα κουβάρι μαζί με τον προπονητή να πανηγυρίζουν την μεγάλη τους επιτυχία.
στους 7 ουρανούς και οι οπαδοί των Πρασίνων που μετά από πάρα πολλά χρόνια βλέπουν την αγαπημένη τους ομάδα να κατακτά τον ντάμπλ. Η κατάρα των χαμένων τελικών δεν έσπασε ούτε αυτή τη φορά για τον Έκτορ Ραουλ Κούπερ, που όμως στη συνέντευξη τύπου έδειξε να σκέφτεται περισσότερο την απογοήτευση του κόσμου παρά το δικό του αρνητικό ρεκόρ. Το κύπελλο Ελλάδος χάθηκε και μαζί χάθηκε και ο βασικός στόχος της φετινής χρονιάς για τον Άρη. Οι κίτρινοι όμως δεν έχουν χρόνο για δάκρυα, αφού τα play-off αρχίζουν σε λιγότερο από 72 ώρες με μειονέκτημα 4 βαθμών. Παρακολουθήστε τέλος της δηλώσης των πρωταγωνιστών μετά το τέλος του τελικού στο ΆΚΑ, ενώ στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε και το αφιέρωμα της δημοτικής τηλεόρασης στην προσπάθεια που κατέβαλε ο Άρης και την κατάκτηση του κυπέλλου Ελλάδας. Καλό σας βράδυ. En primer lugar, tengo que decir que la gran tristeza que tenemos es por toda la gente de Aris que ha venido. Καταρχάς θα πω ότι η μεγάλη θλίψη που νιώθουμε έχει να κάνει με όλον αυτόν τον κόσμο. Καταρχάς θα πω ότι η μεγάλη θλίψη που νιώθουμε έχει να κάνει με όλο τον κόσμο που ταξίδεψε από Θεσσαλονίκη. Que ha hecho un gran esfuerzo, un gran sacrificio para estar aquí. Μια αυτοθυσία για να βρεθούν κοντά στην ομάδα. Digamos que lo lamentable de esto es que uno tenía mucha expectativa, mucha ilusión. Το πιο στεναχωρό είναι ότι είχαμε πάρα πολύ μεγάλη αισιοδοξία, πολύ μεγάλες φιλοδοξίες σε αυτό το θεσμό. Y repito, el gran dolor es la gente que ha venido hasta aquí y no le hemos podido dar esta copa que tanto desea, que tanto anhela. Και θέλω να επαναλάβω πόσο πολύ πόνο μας προκαλεί ότι δεν μπορέσαμε να αφιερώσουμε και να προσφέρουμε σε αυτόν τον υπέροχο λαό αυτό το κύπελλο που τόσο πολύ το περίμενε και το ήθελε. Del partido mucho no podemos hablar, es decir, el partido yo creo que hemos hecho un muy buen primer tiempo. Όσον αφορά το αγωνιστικό κομμάτι δεν έχω πολλά να πω, θα πω ότι κάναμε ένα πραγματικά πάρα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. No hemos tenido situaciones de gol muy claras, pero ha habido una o dos. Ίσως να μην δημιουργήσαμε πάρα πολλές και καθαρές ευκαιρίες για γκολ, αλλά σίγουρα είχαμε 2-3. Segundo tiempo creo que el Panathinaikos ha sido superior, no tanto por situaciones de gol, porque el partido no ha sido muy abierto. Από εκεί πέρα, στο δεύτερο ημίχρονο, ο Παναθηναϊκός είχε την υπεροχή, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι έκανε πολλές ευκαιρίες για να πετύχει κάποιο γκολ, καθώς το παιχνίδι ήταν πολύ κλειστό. Y creo que Leto ha hecho un gran gol, ¿no? Porque ha colocado una pelota en un lugar casi imposible. Και ο Λέτο έχει πετύχει ένα καταπληκτικό γκολ, έστειλε την μπάλα κάπου που είναι σχεδόν απίθανο να πιαστεί. La tranquilidad que tenemos, entre comillas, es que hemos hecho todo lo posible, hemos dado todo lo que teníamos. Εντός εισαγωγικών θα πω ότι η ηρεμία που νιώθουμε έχει να κάνει ότι δώσαμε τα πάντα μες στον αγωνιστικό χώρο, τα αφήσαμε όλα εκεί. Tal vez nos ha faltado un poco de intensidad. Ίσως να μας έλειπε λίγο παραπάνω ένταση. En el segundo tiempo, pero bueno. Κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο. Repito, yo creo que el gran dolor pasa por la gente. Αλλά επαναλαμβάνω, ο μεγάλος ο πόνος έχει να κάνει με τον κόσμο μας. La gran pena que siento yo. Που πραγματικά ντρέπομαι αυτή τη Y el orgullo que tenemos es que hemos dado todo, que hemos hecho todo lo posible. Ταυτόχρονα όμως με έκανε περήφανο η δικιά μου η ομάδα γιατί τα έδωσε όλα στον αγωνιστικό χώρο. Κάναμε το ανθρωπίνος δυνατόν. Evidentemente delante de nosotros teníamos un gran equipo, es el campeón de la Liga Griega, no hay dudas. Δυστυχώς μπροστά μας είχαμε μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα, τον πρωταθλητή Ελλάδος, και το πήρε πάρα πολύ άξια. Pero además de felicitar al Panathinaikos, creo que no ha sido muy superior. Αλλά πέρα από το συγχαρώ τον αντίπαλο, δεν θεωρώ ότι είχε και την απόλυτη υπεροχή, δεν ήταν πολύ ανώτερος από εμάς. La final hay que ganarla, no hay mucho más para decir. Έχω ξαναδηλώσει όμως ότι τελική είναι παιχνίδια για να τα κερδίζεις, επομένως δεν υπάρχουν άλλα λόγια. Μετά από τον σημερινό τελικό που κρατάει ο Έκτορ Ραουλ Κούπερ, εν ώψη για τον play-off και αν τελικά πλέον ο στόχος ο μοναδικός για τον ίδιο και για την ομάδα και για τους οπαδούς είναι η κατάκτηση της δεύτερης θέσης που οδηγεί στο Champions League. Lo primero que tenemos que hacer, ni bien lleguemos a Saloniki, es levantar el espíritu, levantar la moral. Το πρώτο που θα πρέπει να κάνω φτάνοντας στη Θεσσαλονίκη είναι να ανεβάσω το ηθικό των ποδοσφαιριστών μου. Recuperarnos lo más rápido posible. Esto es un palo muy duro. Ήταν ένα πάρα πολύ ισχυρό χτύπημα για μας το σημερινό παιχνίδι και επομένως πρέπει να έχουμε μια άμεση αποκατάσταση. Y recuperarnos y llegar lo mejor posible para el partido contra el Olympiacos. Μια αποκατάσταση που θα μας βοηθήσει να φτάσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Evidentemente, no tenemos chance
digamos en el sentido que hay que ganar el primer partido, ya hay que empezar ganando. Δυστυχώς δεν υπάρχουν άλλες ευκαιρίες. Πρώτο παιχνίδι πρέπει να ξεκινήσουμε με νίκη. Y hoy mi gran labor es recuperar anímicamente a todos. Επομένως, σήμερα το μεγάλο μου θέλημα είναι να ανυψώσω το ηθικό των ποδοσφαιριστών. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Ναι. Να μας εξηγήσει λίγο ο κύριος Κούπερ, οι κρατήσεις του Άρη δεύτερο ημίχρονο ήταν καθαρά θέμα κούρασης ή και κάποιο παιχτόρ, παραδείγματος που είναι αυτή, που έχασε όλο το κέντρο? Bueno, Nasti tenía un problema muscular. Ο ποδοσφαιριστής μου αισθάνθηκε μια μυϊκή ενόχληση. Es probable que eso haya resentido un poco el rendimiento y sobre todo el rendimiento en la mitad de la cancha. Αυτό σίγουρα έριξε και τη δική του την προσωπική απόδοση αλλά και την απόδοση και τη λειτουργία που έχει η ομάδα μου εκείνη τη στιγμή στο κέντρο. Pero yo creo que más que un problema físico ha sido un problema de juego. Nosotros no hemos tenido ya la claridad que teníamos en el primer tiempo para jugar, hemos perdido un poco esa tranquilidad, esa serenidad. Αλλά πέρα από κάτι σωματικό που μπορεί να αισθάνεται οποιοδήποτε ποδοσφαιριστής, είχε να κάνει με μια γενική εικόνα. Η ομάδα μου είχε χάσει το ξεκάθαρο τρόπο λειτουργίας που είχε μέσα στον αγωνιστικό χώρο στο δεύτερο ημίχρονο. Y nos ha costado mucho ser claros, sobre todo en pasar la mitad de la cancha. Και αυτό μας δυσκόλεψε πάρα πολύ ώστε να ανακτήσουμε την κυκλοφορία της μπάλας και να μπορέσουμε να την περάσουμε πιο εύκολα από το κέντρο και μπροστά. Πιστεύει ο κύριος Κούπερ ότι στο πρώτο 15 λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, εκεί που ο Παναθηναϊκός είχε την υπεροχή, αν γυρνούσε πίσω το χρόνο, θα διόρθωνε κάτι πιο νωρίς? Για το δεύτερο ημίχρονο, γιατί δεν άκουσα. Για το δεύτερο ημίχρονο, το πρώτο 15 λεπτό. Το πρώτο 15 λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, ο Παναθηναϊκός ήταν πολύ καλός και πήρε το κέντρο. Αν γυρνούσε το χρόνο πίσω, θα έκανε κάτι διαφορετικό? Bueno, sí, las cosas después que suceden son siempre un poco más claras, pero lo que nosotros hemos hecho en ese segundo tiempo, los primeros 10-15 minutos del segundo tiempo, fue que el equipo fue demasiado atrás, tal vez porque, repito, por asegurar la zona de la mitad de la cancha ya no teníamos esa intensidad como la habíamos tenido en el primer tiempo. Κατόπιν γιορτής είναι λίγο πιο ξεκαθάρα τα πράγματα, αλλά θα πω ότι η ομάδα μας εκείνο το πρώτο δεκάλεπτο έχασε λίγο τον έλεγχο του κέντρου, προσπαθώντας λοιπόν να ανακτήσει και πάλι τον έλεγχο. Τραβήχθηκε αρκετά πίσω και εκεί φάνηκε έλλειψη έντασης. El problema fue que el equipo se estiró un poquito, se hizo más largo de la cuenta y el Panathinaikos tuvo un poquito más de campo, sobre todo para jugar en la mitad de la cancha. Αυτό δυστυχώς μας δυσκόλεψε ότι ανοίξανε λίγο οι δικές μας γραμμές και έτσι ο Παναθηναϊκός βρήκε περισσότερους ελεύθερους χώρους για να εκμεταλλευτεί το κέντρο. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ναι, παρακαλώ. No, la derrota no es más dolorosa por quien haya hecho el gol, sino que la derrota es dolorosa por todo lo que expliqué. Yo creo que haya sido un argentino como patriota no cambia nada. Σας εξήγησα ότι το χτύπημα για μας είναι πάρα πολύ δυνατό και δεν έχει να κάνει με ποιος μας έβαλε τον γκολ. Τώρα αν το βάλει ένας συμπατριώτης μου κάνει ακριβώς το ίδιο. Τελευταία ερώτηση, παρακαλώ, τελευταία. Una pregunta táctica, mister, que quiere preguntar tiene que ver que cómo pensaste para utilizar a Tony Calvo por la izquierda y a Merien por la derecha. ¿Qué tenías pensado cuando montaste a tu equipo así? Merien tiene una calidad técnica muy buena para dar juego. Ο Merien είναι ένας ποδοσφαιριστής με πολύ καλή τεχνική κατάρτιση, μπορεί να βοηθήσει στην ανάπτυξη του παιχνιδιού. Nosotros sabemos que podemos perder un poco de velocidad por la banda, pero haciéndolo jugar un poquito adentro, él tiene calidad como para dar salida al equipo y esa fue la intención. Γνωρίζουμε ότι όταν παίζει πάνω στη γραμμή μπορεί η δικιά μας η πλευρά να χάσει κάπως ταχύτητα, αλλά όταν κλείνει προς το κέντρο μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ την ομάδα. Αυτό επιδίωξα να κάνω. Έχω την εντύπωση ότι ήταν μια δίκαια νίκη. Ιδρώσαμε πάρα πολύ όμως για να την αποκτήσουμε αυτή τη νίκη. Γιατί είχαμε έναν αξιόλογο αντίπαλο απέναντί μας. Στο πρώτο ημίχρονο το παιχνίδι ήταν μοιρασμένο. Ο Άρης πολλές φορές θέλησε να μας πιέσει από ψηλά, να μην μπορέσουμε να δημιουργήσουμε εμείς από πίσω το παιχνίδι. Άλλες φορές το κατάφερνε, άλλες όχι, αλλά αυτό ίσως ήταν και το μειονέκτημά τους.
γιατί κουραστήκαν πάρα πολύ. Στο δεύτερο ημίχρονο νομίζω ότι κυριαρχήσαμε πλήρως και κάναμε μια σπουδαία νίκη. Αυτή η νίκη είναι πολύ μεγάλη για μας, γιατί σας είπα ότι διότι την πετύχαμε απέναντι σε έναν αξιόλογο αντίπαλο. Έναν αντίπαλο που το ήθελε και αυτός πάρα πολύ το τρόπαιο, αλλά δυστυχώς έπεσε στην καλύτερη ομάδα της Ελλάδος φέτος. Ναι, υπάρχει μεγάλη απογοήτευση. Για άλλη μια φορά δεν τα καταφέραμε. Δεν έχουμε άλλο περιθώριο. Πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά και να κοιτάξουμε τα play-off. Τι έφταξε σήμερα? Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι με λίγες φάσεις και από τις δύο πλευρές. Ο Παναθηναϊκός ευτύχησε να κάνει γκολ ένα μακρινό σουτ. Αυτομάτως πήρε το πλεονέκτημα και στην ψυχολογία και στο σκορ. Εμείς δεν μπορέσαμε να αντιδράσουμε. Είχαμε κάποιες σπασμωδικές κινήσεις, μια αντίδραση που δεν έφερε ένα γκολ από την πλευρά μας και μοιραία έρθε ήττα. Ήταν άδικο το αποτέλεσμα εκεί? Εντάξει, άδικο. Τα παιχνίδια κερδίζονται σε αυτό. Όποιος καταφέρει να βάλει γκολ, δεν καταφέραμε να πετύχουμε εμείς στις λίγες ευκαιρίες που είχαμε. Αυτό το έκανε ο Παναθηναϊκός στις λίγες που είχε και αυτός. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη στο ποδόσφαιρο. Όποιος βάζει τον γκολ κερδίζει. Και ήταν και απογοητευμένοι οι φίλαθλοι. Εντάξει, οι φίλαθλοι μας για άλλη μια φορά φεύγουν απογοητευμένοι από ένα τελικό. Δεν καταφέραμε να τους δώσουμε χαρά και περισσότερο στεναχωριόμαστε όλοι για αυτούς. Είναι μεγαλειώδη παρουσία του κόσμου να μας γεμίσει πείσμα εν ώψη play-off. Πώς θα καταφέρετε να τους δώσετε χαρά εκεί? Εντάξει, οπωσδήποτε αυτή η παρουσία ότι ήταν συγκινητική. Εμείς δεν ακολουθήσαμε την παρουσία του κόσμου με την απόδοσή μας. Ήρθε η ήττα και πρέπει τώρα να βγούμε στα play-off ξεχνώντας τον τελικό για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για τον κόσμο. Γιατί αυτή η διαφορετική εικόνα από ημίχρονο σε ημίχρονο? Γιατί στο πρώτο ήταν καλύτερος ο Άρης. Λογικά θα περίμενε κανείς να κρατήσει την απόδοση και την ποιότητά του και στο δεύτερο. Πιστεύω ότι το γκολ του Παναθηναϊκού στο σημείο που ήρθε, χωρίς να πιεζόμαστε ιδιαίτερα, άλλαξε τη ροή του παιχνιδιού. Μεγάλωσε αυτοπεποίθησή του και κράτησε την μπάλα χωρίς να είναι επικίνδυνος. Αυτό κούρασε εμάς που κυνηγούσαμε συνεχώς την μπάλα και δεν καταφέραμε να έχουμε την εικόνα του πρώτου ημιχρόνου. Επηρεάσει αυτό στη συνήθεια για κάποιους τα πλέον? Εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι δεν θα μας επηρεάσει και θα το ξεχάσουμε και θα μπούμε στα play-off δυνατοί. Bueno, la culpa es que no hicimos gol, ellos sí, pero yo creo que estamos tristes, pero al mismo tiempo debemos estar orgullosos porque creo que lo dimos todo y hicimos un buen partido, demostramos a toda Grecia que somos un gran equipo y que la camiseta que defendimos la defendimos con mucho honor, ¿no? Το θέμα είναι ότι η αντίπαλη ομάδα έκανε γκολ ενώ εμείς δεν καταφέραμε να κάνουμε κάποιο γκολ. Από εκεί πέρα είμαστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι. Το χτύπημα ήταν πάρα πολύ μεγάλο, αλλά δεν έχουμε χρόνο. Πρέπει να κοιτάξουμε το αμέσως επόμενο παιχνίδι. Συν το γεγονός ότι πέρα από τη μεγάλη στεναχωρία που νιώθουμε, μπορούμε να νιώθουμε περήφανοι ότι αφήσαμε τα πάντα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Τη φανέλα που έχουμε κληθεί να υπερασπιστούμε, το κάναμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Το κάναμε με μεγάλη τιμή και θεωρώ ότι όλη η Ελλάδα είδε ότι παίξαμε τον πρωταθλητή σαν άξιο προς άξιο και πόσο μεγάλη ομάδα της Ελλάδος είναι η δικιά μου ομάδα ο Άρης. Είδαμε να ξεσπάμε τα τελικά αγώνα. Te vienen llorando después del final del partido. Bueno, me duele mucho porque para nosotros es duro el golpe, pero sobre todo porque era emocionante, ¿no? Ver lo que la gente había hecho por nosotros. Y bueno, la verdad que lo siento mucho y está claro que los jugadores aquí pasamos y ellos nacieron aquí, viven por este equipo y nosotros igual el año que viene o dentro de 2 años no estaremos aquí, pero es una pena por ellos, ¿no? Yo hoy no quería ganar por mí, quería ganar por ellos y no ha podido ser, ¿no?
Το ξέσπασμα ήταν κάτι το εντελώς συναισθηματικό. Όπως σας είπα, το χτύπημα ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Ένα χτύπημα όμως που μας έκανε και το νιώθαμε ακόμα πιο ισχυρό. Ο κόσμος ο οποίος ήταν εκεί για να μας οθήσει προς τον τελικό στόχο που τελικά δεν τον καταφέραμε. Προσπαθήσαμε να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι για αυτόν τον συγκλονιστικό κόσμο. Στηρίζει πάντα την ομάδα. Εμείς είμαστε ποδοσφαιριστές. Καμιά φορά είμαστε περαστικοί από τις ομάδες. Αυτοί όμως είναι άνθρωποι οι οποίοι από τη μέρα που γεννιούνται, και το έχω ξαναπεί, ζουν και αναπνέουν για το συγκεκριμένο το σύλλογο. Άξιζαν πραγματικά αυτό το τρόπαιο. Δώσαμε τα πάντα και στεναχωριόμαστε που τελικά δεν μπορέσαμε να τους αφιερώσουμε. Θα αλλάξει κάτι για τη συνέχεια του play-off ψυχολογία? Esto cambia nuestra psicología para los play-off. Bueno, yo creo que lógicamente el equipo está muy triste, un golpe muy duro, pero debemos sacar fuerza donde no haya porque nuestra afición se merece el recibimiento el miércoles. Seguro que nos van a recibir como si la hubiéramos ganado y se merecen por lo menos darle la primera victoria del play-off porque ellos hoy no han dado fuerza para intentar conquistar esa final, pero desgraciadamente en el fútbol no solo es ser bueno, sino también un poco de suerte y la verdad que este equipo no la tiene. Αυτή η στεναχώρια που έχουμε θα πρέπει να την ξεπεράσουμε άμεσα και να αντλήσουμε δυνάμεις από εκεί που δεν έχουμε, γιατί πρέπει στα play-off να ξεκινήσουμε τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό κυρίως γιατί το αξίζουν οι δικοί μας οι οπαδοί. Σίγουρα την Τετάρτη θα είναι εκεί για να μας υποδεχθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, όπως ήταν εδώ για να μας στηρίξουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μας δώσανε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη και όθηση σήμερα, αλλά δυστυχώς το ποδόσφαιρο δεν κερδίζει πάντα μόνο το καλό ποδόσφαιρο, αλλά χρειάζεται και μία δόση τύχης, τύχη την οποία εμείς δυστυχώς δεν είχαμε με το μέρος μας.